Ο Σιμών χάζευε την ησυχία του ποταμού Delaware από το πολιτιακό πάρκο Washington Crossing στο Νιου Τζέρσι. Βρισκόταν σε ένα ερημικό πάρκινγκ με θέα από ψηλά στον ποταμό, αραχτό στην πόρτα μιας Ferrari με χρώμα έντονο κίτρινο. Το αυτοκίνητο, ένα κουπέ Maranello 575, το πήρε από τον γκαράζ του συνεργείου αυτοκινήτων του Princeton. Ο Keith, ο μηχανικός αυτοκινήτων που βρήκε στο σπίτι της Monique Randall, του είπε πως θα βρει τα κλειδιά. Η εξέλιξη αυτή ήταν ιδιαίτερα ευνοϊκή, καθώς ο Σιμών είχε εγκαταλείψει αναγκαστικά τη Mercedes του μετά το συναπάντημα που είχε με τον αστιφύλακα της Δημοτικής Αστυνομίας του Princeton. Ακόμη καλύτερα θα ήταν αν και ο Keith ήξερε να του πει προς τα που τραβούσαν ο David Swift και η Monique Randall. Αλλά ο νεαρός μηχανικός επέμεινε ότι δεν γνωρίζει τίποτα, ακόμη και όταν ο Σιμών του έκοψε 3 δάχτυλα και του άνοιξε την κοιλιά. Ο Σιμών ήταν απογοητευμένος. Το μόνο που είχε για να προχωρήσει τώρα ήταν η χειρόγραφη σημείωση που είχε αφήσει η Μονίκ στο πάγκο της κουζίνας. Έβγαλε ξανά από τη τσέπη του το διπλωμένο γράμμα για να το μελετήσει, αλλά δεν εντόπισε κανένα νέο στοιχείο. «Χίλια συγγνώμη, Keith, όμως ο Ντέιβιντ και εγώ είμαστε κάπως βιαστικοί. Μου έδειξε κάτι σημαντικά αποτελέσματα που χρειάζονται αποτίμηση. Όταν επιστρέψω θα σου τηλεφωνήσω. Ιστερόγραφο. Στο ψυγείο έχει χυμό πορτοκάλι και κουλουράκια στη ψωμιέρα. Μην ξεχάσει να κλειδώσει την πόρτα». Οι τελευταίες σαράδες ήταν κάπως δυσανάγνωστες εξαιτίας ενός αποτυπώματος από αίμα που άφησε ο Σιμών όταν πήρε το σημείωμα. Πριν αφήσει το σπίτι, πήρε μαζί του και τα κουλουράκια. Ο Keith είχε ήδη απολαύσει το τελευταίο γεύμα του. Ξανάβαλε το σημείωμα στην τσέπη και έριξε μια ματιά στο ρολόι του. 9:25. Ήταν η ώρα για την ημερήσια επαφή με τον πελάτη του. Κάθε πρωί, στις 9:30 ακριβώς, ο Χένρι Κομπ του τηλεφωνούσε προκειμένου να ενημερωθεί για την αποστολή. Το Χένρι Κομπ ήταν σίγουρα ψευδόνυμο. Ο Σιμών δεν είχε ποτέ συναντηθεί με τον άντρα πρόσωπο με πρόσωπο. Οι υπογραφές μπήκαν τηλεφωνικά. Με πολύ κόπο και με τη χρήση κωδικών που είχε εφεύρει ο Χένρι. Αλλά κρίνοντας από την προφορά του, το πραγματικό του όνομα, κατά πάσα πιθανότητα, θα ήταν κάτι σε Αμπτούλ ή Μοχάμεντ. Παρότι ο Σιμών δεν είχε διακρίνει ακόμα την εθνικότητα του άντρα, η γενέτειρά του σίγουρα βρισκόταν κάπου μεταξύ Καΐρου και Καράτσι. Ο Σιμών θεωρούσε κάπως εκπληκτικό το γεγονός ότι μια ομάδα Ισλαμιστών διάλεξε να προσλάβει έναν άνθρωπο σαν και αυτόν, του οποίου δουλειά τόσα χρόνια ήταν να σκοτώνει μουσουλμάνους αντάρτες στη Τσετσενία. Ίσως όμως είχε υποτιμήσει λίγο τους τζιχαντιστές. Αν ήταν πραγματικά αφιερωμένοι στο σκοπό τους, δεν θα τους ενδιέφερε τίποτα άλλο από το να προσλάβουν το καλύτερο για μια τέτοια δουλειά. Και ο Σιμών, όπως θα πιστοποιούσαν και οι ίδιοι οι Τσετσένοι, είχε μια λαμπρή προϋπηρεσία στις ιχνηλατήσεις. Όποια και αν ήταν η φύση και η εθνική προέλευση της οργάνωσης του Χένρι, το σίγουρο ήταν ότι διέθεταν σπουδαίες πηγές. Για να προετοιμαστεί ο Σιμών για την αποστολή, ο Χένρι του είχε στείλει ένα κυβότιο γεμάτο εγχειρίδια σωματιδιακής φυσικής και γενικής σχετικότητας, καθώς και αρκετές δεκάδες τεύχη του Physical Review και του Astrophysical Journal. Μάλιστα, ο Χένρι είχε μεταφέρει ηλεκτρονικά $200.000 για να καλύψει τα έξοδα του Σιμών και είχε υποσχεθεί να καταβάλει άλλο $1.000.000 όταν θα τελείωνε η δουλειά. Η ειρωνία πάντως ήταν ότι ο Σιμών με τα χαράς και τζάμπα θα αναλάμβανε τη δουλειά, αν γνώριζε από την αρχή γιατί επρόκειτο. Δεν είχε κατανοήσει τα σχέδια του Χένρι Κομπ στην πλήρη έκτασή τους μέχρι μία εβδομάδα πριν, όταν επισκέφτηκε το εξοχικό του Ζακ Πουσέ στην Προβυγγία. Ο Σιμών ήρθε φάτσα κάρτα με το Γάλλο φυσικό μες στην μπανιέρα του, και ύστερα από μια σύντομη πάλη στα νερά, ο γέρος άρχισε να κελαϊδάει. Δυστυχώς γνώριζε μόνο λίγα κομμάτια της Άγχελ-Λίχτεφελντ θεωρή. Αλλά ο Σιμών έμαθε μπόλικα σχετικά με τις δυνατές συνέπειες από την κακή χρήση των εξισώσεων. Προφανώς, ο Μπουσέ περίμενε ότι ο Σιμών θα τρομοκρατούταν από τις πληροφορίες αυτές, αρκετά ίσως ώστε να εγκαταλείψει την αποστολή. Αλλά αντίθετα, ο Σιμών ήταν περιχαρής. Όπως είχα έρθει τα πράγματα, οι επιθυμίες των πελατών του συντέριαζαν αρμονικά με τις δικές του. Καθώς ένα αίσθημα θριάμβου τον διαπέρασε, συνέχισε να ανακρίνει τον Μπουσέ, μέχρι που ο γέρος άρχισε να τρεμουλιάζει μες στην μπανιέρα. Ο Σιμών έκρινε ότι είχε φτάσει η ώρα να κόψει τις φλέβες του φυσικού, αφήνοντας τις στολίπες αίματος να απλωθούν μέσα στο νερό. Στις 9:29, ο Σιμών έπιασε το κινητό του τηλέφωνο, ενεργοποιώντας το, σε αναμονή της κλήσης του Χένρι.
Ο Σεργέη και η Λαρίσα εμφανίστηκαν στην οθόνη, χαμογελώντας επιτακτικά. «Υπομονή», ψιθύρισε ο Σιμών. «Λίγο έμεινε». Ακριβώς στις 9:30 χτύπησε το τηλέφωνο. Ο Σιμών έφερε τη συσκευή στο αυτί του. «Τζορτζ Όσμοντ, παρακαλώ», έκανε. Το δικό του ψευδόνυμο. «Καλημέρα, Τζορτζ. Χαίρομαι που σ' ακούω πάλι». Η αργή, προσεκτική φωνή με την προφορά της Μέσης Ανατολής. «Για πες, πώς πήγε χτες το μάτς?» Για κάποιο λόγο, ο Χένρι αρισκόταν σε μεταφορές από το χώρο του μπέισμπολ στους περισσότερους από τους κώδικες του. Αν και οι καμουφλαρισμένες συνδιαλέξεις τους πλησίαζαν μερικές φορές στα όρια της γελοιότητας, ήταν υποχρεωμένος ο Σιμών να παραδεχτεί ότι όλα τούτα γίνονταν για κάποιο λόγο. Μετά την 11η Σεπτεμβρίου, καμία τηλεφωνική κλήση δεν ήταν ασφαλής. Έπρεπε να θεωρηθεί δεδομένο ότι η κυβέρνηση ακούει τα πάντα. «Το ματσάκι με απογοήτευσε λίγο», έκανε. «Έληξε ισόπαλο βασικά». Μια μακρόσυρτη παύση. Ο Χένρι προφανώς δεν ήταν ευχαριστημένος. «Ο πίτσερ πώς τα πήγε?» Αυτό ήταν το κωδικό του όνομα για τον Κλάινμαν. «Δεν πρόλαβε να δείξει πολλά. Φοβάμαι ότι βγήκε εκτός μάχης». Μια ακόμα πιο μακρόσυρτη παύση. «Γιατί έτσι?» «Μπήκαν στη μέση οι New York Yankees. Κοίτα τις σημερινές εφημερίδες. Βέβαια, οι δημοσιογράφοι δεν τα άμαθαν όλα. Κάνουν πάλι λόγο για ντόπινγκ και παράνομες ουσίες». Αυτή τη φορά η σιωπή κράτησε σχεδόν μισό λεπτό. Ο Σιμών φαντάστηκε το πελάτη του, ντυμένο με λευκή κελεμπία, να βασανίζει ένα κομπολογάκι. «Δεν με ικανοποιεί αυτό», είπε τελικά. «Στηρίζα πολλά σε αυτό το πίτσερ. Πώς θα κερδίσουμε χωρίς αυτόν?» «Μην ανησυχείς. Ένα νέο αστέρι γεννιέται. Ένας νεαρός, ανερχόμενος παίκτης. Νομίζω υπήρξαν συμπαίκτες με τον πίτσερ. Τον ξέρω το παίκτη?» «Είναι και το δικό του όνομα στις εφημερίδες. Έπαιζε στο κολεγιακό πρωτάθλημα. Νομίζω πως έχει ό,τι ζητάμε». «Ξέρεις που βρίσκεται?» «Όχι ακόμα. Ήμουν στο τσακ να έρθω σε επαφή μαζί του χτες βράδυ, αλλά αναχώρησε ξαφνικά από την πόλη». Ο Χένρι γρίλησε ανικανοποίητα. Προφανώς δεν ήταν ο υπομονετικότερος άνθρωπος στον κόσμο. Τέτοιοι τύποι σπάνια δείχνουν υπομονή. «Αυτό είναι απαράδεκτο», έκανε. «Πληρώνω χοντρά και περιμένω καλύτερα αποτελέσματα». Ο Σιμών πειράχτηκε. Ήταν περήφανος για το επαγγελματισμό του. «Ηρέμησε. Θα πιάσουν τόπο τα λεφτά σου. Έχω γνωστό που μπορεί να μεσολαβήσει για αυτόν τον παίκτη». «Ποιον?» «Έναν αθλητικό πράκτορα από τους Γιάνκις». Και άλλη μακρόσυρτη σιωπή. Διαφορετική όμως από τις προηγούμενες. Η σιωπή αυτή έκρυβε απορία και κατάπληξη. «Από τους Γιάνκις», έκανε ο πελάτης μπερδεμένος. «Έχεις φίλο εκεί?» «Αυστηρά επαγγελματική σχέση. Βλέπεις, οι Γιάνκις είναι βέβαιοι ότι αργά ή γρήγορα θα βρουν τα ίχνη του παίκτη. Μόλις μάθουν που βρίσκεται, ο πράκτορας θα με ειδοποιήσει. Έναντι αμοιβής, υποθέτω». «Φυσικά. Οπότε ο προϋπολογισμός μας θα χρειαστεί μια αισθητή αύξηση». «Στο έχω ξαναπεί, τα λεφτά δεν είναι πρόβλημα. Είμαι πρόθυμος να καταβάλω όλα τα απαιτούμενα έξοδα». Η φωνή του είχε διαλεκτικό τόνο τώρα, σχεδόν ευλαβικό. «Αλλά είσαι σίγουρος ότι μπορούμε να εμπιστευτούμε αυτόν τον άνθρωπο?» «Έχω προγραμματίσει μια συνάντηση με τον πράκτορα για να αποτιμήσω τις προθέσεις του. Για την ακρίβεια, τον περιμένω μέσα στα επόμενα λεπτά». «Να σε αφήσω τότε. Παρακαλώ να με κρατάς ενήμερο». «Ασφαλώς». Ο Σιμών ήταν σκυθροπός καθώς έκλεινε το τηλέφωνο, ξαναβάζοντάς το στη τσέπη του. Απεχθανόταν την επαφή με πελάτες. Ήταν με διαφορά η πλέον δυσάρεστη πτυχή στη δουλειά του. Αλλά αυτό δεν θα το έκανε για πολύ ακόμα. Αν όλα πήγαιναν σύμφωνα με το σχέδιο, η αποστολή ετούτη θα ήταν η τελευταία του. Στράφηκε πίσω στο ποταμό Delaware και τη γραμμή που σχημάτιζαν οι βελανιδιές στην απέναντι όχθη. Ένα μνημείο στην άκρη του ποταμού πληροφορούσε τον διαβάτη ότι από το σημείο τούτο διέσχισε το ποτάμι ο στρατηγός George Washington μαζί με τα στρατεύματά του. Τη νύχτα της 25ης Δεκεμβρίου 1776, ο Ουάσιγκτον οδήγησε 2.400 Αμερικανούς επαναστάτες από την Πενσιλβάνια στο Νιου Τζέρσι, πιάνοντας τον ύπνο το Βρετανικό στρατό στο Τρέντον.
Ο ποταμός ήταν τόσο ειρηνικός και γαλήνιος τώρα, ώστε δύσκολα θα φανταζόταν κανείς ότι σε τούτο το σημείο άφησαν κάποιοι άνθρωποι την τελευταία τους πνοή. Αλλά ο Σιμών ήξερε καλύτερα. Ο θάνατος πάντα ελόχευε κάτω από τη ρητιδωμένη επιφάνεια του νερού, όχι μόνο σε τούτο το ποτάμι, αλλά και στα ποτάμια όλου του κόσμου. Το σύμπαν ολόκληρο ήταν διαποτισμένο με αυτόν. Το κλαψούρισμα του τζιπ διέκοψε τον ηρμό του. Ο Σιμών γύρισε και είδε ένα μαύρο σαμπέρμπαν να μπαίνει στο πάρκινγκ. Το ότι δεν είδε άλλα οχήματα ήταν καλό σημάδι. Αν το FBI του είχε στήσει ενέδρα, θα είχαν στείλει ολόκληρο κονβόι. Το σαμπέρμπαν στάθμευσε στην άλλη άκρη του πάρκινγκ και ύστερα από λίγα δευτερόλεπτα ξεπρόβαλε από το αυτοκίνητο ένας άντρας με γκρι. Παρότι φορούσε γυαλιά και βρισκόταν σχεδόν 30 μέτρα μακριά, ο Σιμών κατάλαβε αμέσως ότι ήταν ο σύνδεσμός του. Ο άντρας είχε ένα χαρακτηριστικά μαγγίτικο βάδισμα, με κυρτούς στους ώμους και τα χέρια στις τσέπες. Το αεράκι ανακάτευε τα μαλλιά του καθώς βημάτιζε στην άσφαλτο. Είχε όπλο εμφανώς στην πιστολοθήκη κάτω από το σακάκι, αλλά δεν υπήρχε πρόβλημα. Και ο Σιμών οπλισμένος ήταν. Είχε προετοιμαστεί και για το ενδεχόμενο των πυροβολισμών. Ο πράκτορας σταμάτησε λίγα μέτρα από τη Φεράρι. Έδειξε το αμάξι με ένα χλιώδης χαμόγελο. «Ωραίο εργαλείο», έκανε. «Πρέπει να σου κόστησε μια περιουσία». «Ένα απλό εργαλείο του επαγγέλματος είναι», απάντησε ο Σιμών αδιάφορα. «Ένα απλό εργαλείο, Έκανε τον κύκλο της Φεράρι, θαυμάζοντας τις γραμμές της. «Δεν θα με χάλαγε ένα τέτοιο εργαλείο για πάρτι μου». «Αυτό μπορεί να κανονιστεί. Η προσφορά μου ισχύει ακόμα». Τα δάχτυλα του πράκτορα περιέτρεξαν την αεροτομή της Φεράρι. 60.000, έτσι, τόσα δεν είπες? Ο Σιμών έγνεψε καταφατικά. 30 στο χέρι τώρα. Τα άλλα 30 αν οι πληροφορίες σου οδηγήσουν στη σύλληψη του υπόπτου. Φαίνεται πως είναι τυχερή μου μέρα. Μόλις έμαθα κάτι στο δρόμο από το αρχηγείο. Δίπλωσε τα χέρια στο στήθος. Το έχεις πάνω σου το παραδάκι? Χωρίς να πάρει τα μάτια από πάνω του, ο Σιμών άπλωσε το ένα χέρι μέσα στη Φεράρι. Από τη θέση του οδηγού έβγαλε έναν μαύρο χαρτοφύλακα. «Η πρώτη δόση είναι εδώ, σε χαρτονόμισμα των $20. Ο πράκτορας ξεκόλλησε από το αυτοκίνητο. Όλη την προσοχή ήταν στραμμένη τώρα πάνω στο χαρτοφύλακα. Η απληστία του δεν γνώριζε όρια. Και αυτός ήταν ο λόγος που ο Σιμών είχε διατηρήσει τη συγκεκριμένη επαφή. Λάβαμε αναφορά ότι πριν από μια ώρα είδαν το Swift σε χώρο στάθμευσης στην Εθνική Οδό της Πενσιλβάνια. Ο Σιμών έριξε μια φευγαλαία ματιά στην αντίπερα όχθη του ποταμού. «Πού? Ποιο χώρο στάθμευσης?» «Στο Νιου Στάρτον, περίπου 65 χιλιόμετρα ανατολικά του Πίτσμπουργκ. Η πολιτιακή αστυνομία έχει στήσει μπλόκα, αλλά δεν το βρήκαν ακόμα. Πρέπει να την έκανε κιόλας καστός από το δρόμο». Χωρίς χρονοτριβή, ο Σιμών παρέδωσε το χαρτοφύλακα στον πράκτορα. Καθόταν σαν αμένα κάρβουνα. «Θα έρθω σε επαφή μαζί σου για τη δεύτερη δόση. Να περιμένεις τηλεφώνημά μου μέσα σε 12 ώρες. Ο πράκτορας βούτυξε το χαρτοφύλακα και με τα δύο χέρια. Έδειχνε να μην πιστεύει στην καλή του τύχη. «Άντε με το καλό, χάρηκα για τη συνεργασία». Ο Σιμών μπήκε στη Φεράρι και έβαλε μπρος. «Η χαρά είναι όλη δική μου, κύριε Μπροκ». Από το σημείο επόπτευσης που στεκόταν, 100 μέτρα μακριά, ο Ντέιβιτ παρατηρούσε επίμονα το κτίριο Νιούελ Σάιμον, προσπαθώντας να θυμηθεί την ακριβή θέση του γραφείου του Αμίλ Γκούπτα. Αυτός και η Μονίκ είχαν τρυπώσει σε μια διατάξη στο Κέντρο Καλών Τεχνών Περνέλ, ένα κτίριο στη Πανεπιστημιούπολη του Κάρνεγκι Μέλλον. Η αίθουσα χρησιμοποιόταν προφανώς για μαθήματα σκηνογραφίας. Ανάμεσα στα θρανία υπήρχαν σκόρπιες αρκετές ξύλινες σανίδες, ζωγραφισμένες ώστε να αναπαριστούν δέντρα, σπίτια, αυτοκίνητα και προσώψεις μαγαζιών. Δίπλα από το παράθυρο, από όπου κρυφοκοίταγαν ο Ντέιβιτ και η Μονίκ, βρισκόταν τοποθετημένο ένα μεγάλο πλαίσιο που αναπαρίστανε τη βιτρίνα ενός κουρείου, με τις λέξεις Sweeney Todd στην κορφή. Όλα τα δυσδιάστατα ομοιώματα έδιναν στο δωμάτιο μια αίσθηση χασίματος, σαν να βρισκόταν σε κάποιο ψευδαισθητικό Λούνα Πάρκ. Ο Ντέιβιτ σκέφτηκε την εργασία του πάνω στην επίπεδοχώρα. Ένα σύμπαν χωρίς βάθος. Ήταν σχεδόν κατά μεσήμερο. Μετά την κάφα στο Νιου Στάτον, έφαγαν κάτι παραπάνω από μία ώρα, σουλατσάροντας τα στενά σοκάκια των προαστίων του Πίτσμπουργκ, αποφεύγοντας τους κεντρικούς δρόμους,
ώστε να φτάσουν στο Carnegie Mellon χωρίς να πέσουν πάνω σε μπατσικά. Μόλις έφτασαν, η Μονίκ έκρυψε την κορβέτη της μέσα στο πλήθος των εκατοντάδων σπόρο αυτοκινήτων στο κεντρικό πάρκινγκ του Πανεπιστημίου και συνέχισαν πεζοί μέσα στην Πανεπιστημιούπολη. Για τις αναγνωριστικές τους ενέργειες επέλεξαν το Κέντρο Καλών Τεχνών Περνέλ, διότι βρισκόταν σε ύψωμα πάνω από το κτίριο Newell Simon, προσφέροντας μια εξαιρετική άποψη του πάρκινγκ ανάμεσα στα δύο κτίρια. Το πρώτο πράγμα που πρόσεξε ο Ντέιβιντ ήταν το ρομποτικό όχημα Highlander, ένα κατά παραγγελία Hammer με ένα μεγάλο ασημένιο θόλο στην κορφή. Είχε διαβάσει για το αυτοκίνητο αυτό στο Scientific American. Το Highlander, ένα από τα αγαπημένα πράγματα του Γκούπτα, μπορούσε να διανύσει εκατοντάδες χιλιόμετρα χωρίς οδηγό. Κάτι φοιτητές από το Ινστιτούτο Ρομποτικής τέσταραν το όχημα, εξετάζοντας την αυτόνομη πλοήγησή του στο πάρκινγκ. Στο θόλο, στον ουρανό του αυτοκινήτου, ήταν εγκατεστημένος ένας σαρωτής λέιζερ που ανίχνευε τυχόν εμπόδια. Ένας από τους σπουδαστές βαστούσε μια συσκευή τηλεκατεύθυνσης που θα έσβηνε αμέσως τη μηχανή σε περίπτωση που το ρομποτικό αυτοκίνητο τρελαινόταν. Το άλλο που πρόσεξε ο Ντέιβιντ ήταν οι παρκαρισμένες Chevrolet Suburban. Δύο μαύρα τζιπ βρίσκονταν σταθμευμένα κοντά στην είσοδο του κτίριου Newell Simon και δύο ακόμα πίσω από το πάρκινγκ. Τα έδειξε στη Μονίκ. Τα βλέπεις όλα αυτά τα τζιπ? Κυβερνητικά αυτοκίνητα. Πώς το ξέρεις? Είχε ένα μάτσο τέτοια στον γκαράζ του FBI στη Νέα Υόρκη. Στη συνέχεια έδειξε δύο άντρες με τίσερ και σορτσάκια που πετούσαν ο ένας τον άλλον μια μπάλα του ράκμπι. Κόψε αυτούς τους τύπους με την μπάλα. Γιατί παίζουν πάσα στο κέντρο ενός πάρκινγκ? Δείχνουν λίγο μεγάλοι για σπουδαστές, παρατήρησε η Μονίκ. Ακριβώς. Πάρε και τον τύπο που είχε αράξει το γρασίδι χωρίς την μπλούζα του. Έχεις δει πιο ασφριδερό τύπο να κάνει λιθεραπεία? Είναι και άλλοι δύο στο γρασίδι από την άλλη πλευρά του κτηρίου. Ο Ντέιβιντ κούνησε το κεφάλι. Εγώ φταίω γαμώτο. Από ό,τι φαίνεται, αυξήθηκαν τα μέτρα ασφαλείας μόλις ανακάλυψαν ότι βρισκόμαστε στην Εθνική Οδό. Ξέρουν ότι προσπαθούμε να έρθουμε σε επαφή με τον Γκούπτα. Απομακρύνθηκε από το παράθυρο και σωριάστηκε στον τοίχο. Του είχαν στήσει καρτέρι. Οι μυστικοί πράκτορες τον περίμεναν απλώς να εμφανιστεί. Αλλά κατά έναν αρκετά παράδοξο τρόπο, ο Ντέιβιντ δεν είχε πανικοβληθεί. Οι φόβοι του είχαν υποχωρήσει, τουλάχιστον προς το παρόν. Και τώρα το μόνο που αισθανόταν ήταν οργή. Έφερε στο μυαλό του το άρθρο στο πρωτοσέλιδο της Pittsburgh Post Gazette. Τη χαλκευμένη ιστορία που τον παρουσίασε ως έμπορο ναρκωτικών και δολοφόνο. «Χριστέ μου», μουρμούρισε. «Αυτοί οι πούστιδες νομίζουν ότι μπορούν να κάνουν τα πάντα ατιμόρυτοι». Η Μονίκ έγερε στον τοίχο πλάι του. «Λοιπόν, το επόμενο βήμα είναι προφανές. Εσύ μένεις εδώ και εγώ πάω εκεί πέρα». «Τι?» «Δεν γυρεύουν εμένα. Αυτοί οι πράκτορες δεν έχουν ιδέα ότι είμαι μαζί σου. Το μόνο που ξέρουν είναι ότι είναι ένας γεράκος, σε είδε στο Νιου Στάντον». «Κι αν αυτός ο τύπος είδε και την πινακίδα κυκλοφορίας σου?» Τον κοίταξε λοξά. «Αυτό τώρα μόλι. Το έβαλε στα πόδια με το που σε αναγνώρισε. Δεν είδε τίποτα». Ο Ντέιβιντ συνοφριώθηκε. Δεν του άρεσε καθόλου το σχέδιο της Μονίκ. «Είναι υπερβολικό ρίσκο. Αυτοί οι πράκτορες κοζάρουν οποιονδήποτε πλησιάζει το κτίριο. Αν μη τι άλλο, έχουν τη φωτογραφία κάθε θεωρητικού φυσικού στη χώρα. Και αν ανακαλύψουν ποια είσαι, σίγουρα θα τους μπουν υποψίες. Μπήκαν ήδη στο σπίτι σου, θυμάσαι?» Εκείνη πήρε μια βαθιά ανάσα. «Ρισκάρουμε, το ξέρω. Αλλά τι άλλο να κάνουμε? Έχεις καμιά καλύτερη ιδέα?» Δυστυχώς και εκείνος είχε στερέψει από ιδέες. Γύρισε και κοίταξε το δωμάτιο, ελπίζοντας σε κάποια έμπνευση. «Τι λες για κανένα κουστούμι?» πρότεινε. «Εδώ είναι τμήμα θεατρικών σπουδών, οπότε όλο και κάποιο κουστούμι θα παίζει. Κάμια περούκα για σένα ίσως». «Ντέιβιντ, κόφτω. Οτιδήποτε εδώ μέσα, μόνο γελία θα με κάνει. Και απλώς θα τραβήξουμε περισσότερα βλέμματα». «Αυτό δεν ισχύει απαραίτητα. Τι θα έλεγες?» Πριν προλάβει ο Ντέιβιντ να τελειώσει τη φράση του, ακούστηκε ένα βαρύ ποδοβολητό έξω στο διάδρομο. Η Μονίκ τα χρειάστηκε. «Γαμώτο!» Και έσπευσε να τραβήξει το ρεβόλβερ από το σορτσάκι της. Αλλά ο Ντέιβιντ της άρπαξε τον καρπό. Αυτό ήταν το τελευταίο πράγμα που χρειάζονταν. Την τράβηξε πίσω από το τεράστιο ξύλινο πλαίσιο που απεικόνιζε το κουρείο του Σουίνι Τόντ. Γρήγορα το ποδοβολητό σταμάτησε και άκουσαν τον κουδουνιστό ήχο κλειδιών.
Ο Ντέιβιντ ήταν σίγουρος ότι από την πίσω πλευρά της πόρτας στέκονταν οι πράκτορες του FBI και ότι στο επόμενο δευτερόλεπτο θα έκαναν έφοδο μέσα στην αίθουσα. Αλλά όταν η πόρτα άνοιξε, είδε απλώς την καθαρίστρια του κτηρίου, μια νεαρή γυναίκα με γαλάζια ποδιά, η οποία έσπρωχνε ένα μεγάλο πάνινο κάδο. Η Μονίκ έσφιξε τον ώμο του Ντέιβιντ ανακουφισμένη, αλλά κανείς από τους δυο δεν τόλμησε να ξεμητήσει. Κρυφοκοιτάζοντας από την άκρη του σκηνικού του Σουίνι Τόντ, ο Ντέιβιντ παρακολούθησε την καθαρίστρια που τσουλούσε τον κάδο μέσα στην αίθουσα. Όταν έφτασε στην άλλη άκρη, έσκυψε και σήκωσε το καλάθι των αχρήστων, που ήταν γεμάτο με πεταμένα απομεινάρια, πριονίδια από τις ξύλινες ανίδες, ένα πελώριο κουβάρι από υπογιατισμένες πατσαβούρες, αδειάζοντας το περιεχόμενό του μέσα στο κάδο. Ήταν μια ψηλή, λεπτή μαύρη, που κάτω από την ποδιά φορούσε τισέρτ και τζιν σορτσάκι. Μάλλον δεν ήταν μεγαλύτερη από 23 ετών, αλλά το πρόσωπό της είχε ήδη σημαδευτεί από τα βάσανα της ζωής και έδειχνε κουρασμένο. Τίναξε σκυθροπή το καλάθι των αχρήστων πάνω από τον κάδο, και τη στιγμή εκείνη ο Ντέιβιντ συνειδητοποίησε ότι παρά τη διαφορά στην ηλικία, η καθαρίστρια και η Μονίκ έμοιαζαν πάρα πολύ. Είχαν τα ίδια μακριά πόδια, την ίδια αφθάδεια στη στάση του κεφαλιού. Ο Ντέιβιντ συνέχισε να την κοιτά, καθώς εκείνη άφηνε το άδειο καλάθι στο πάτωμα και άρχισε να σπρώχνει τον κάδο προς την έξοδο της αίθουσας διδασκαλίας. Εκείνη τη στιγμή, όταν αυτή βρισκόταν λίγα βήματα από την πόρτα, ο Ντέιβιντ βγήκε από την κρυψώνα του. Η Μονίκ έσπευσε να το συγκρατήσει, αλλά ήταν πολύ αργά. «Με συγχωρείτε», έκανε ο Ντέιβιντ πίσω από την καθαρίστρια. Εκείνη πετάχτηκε πίσω. «Χριστέ μου, γαμό!» «Sorry για το ξάφνιασμα. Η συνάδελφος μου και εγώ βάζουμε τις τελευταίες πινελιές στα σκηνικά για την απόψινή μας παράσταση», έκανε χώρο για τη Μονίκ. Εκείνη πλησίασε σφίγγοντας τα δόντια. Ο Ντέιβιντ την άγγιξε στη μέση, σπρώχνοντας την ελαφρά μπροστά. «Από εδώ η καθηγήτρια Glandwell», έκανε. «Και εγώ είμαι ο καθηγητής Χότζες, τμήματος δραματουργίας». Η καθαρίστρια έπιασε την καρδιά της που χτυπούσε. Χωρίς να έχει συνέλθει ακόμα από την τρομάρα της, κοίταξε εξαγριωμένη τον Ντέιβιντ και τη Μονίκ. «Μου κόψατε τη χολή. Νόμιζα ότι η αίθουσα ήταν άδεια μέχρι τη μία». Ο Ντέιβιντ χαμογέλασε για να την καθησυχάσει. «Συνήθως ναι, αλλά κάνουμε κάτι διορθωσούλες της τελευταίας στιγμής για την απόψινή παράσταση. Πρόκειται για ένα πολύ μεγάλο σοου, πολύ συναρπαστικό». Η κοπέλα δεν έδειχνε εντυπωσιασμένη. «Ωραία, και τι θέλετε? Ξεχάσετε να πετάξετε κάτι?» «Βασικά με ενδιαφέρει η ποδιά που φοράς. Θα μπορούσαμε να τη δανειστούμε για μερικές ώρες?» Τα χείλη της σχημάτισαν ένα δύσπιστο οβάλ. Έριξε μια φευγαλαία ματιά στην ποδιά της, πάνω στην οποία υπήρχε μια ταμπέλα που έγραφε «Συνεργείο Καθαριότητας του Carnegie Mellon», μόλις πάνω από την αριστερή μεριά του στήθους της. «Αυτό εδώ, τι το θέλετε?» «Ένα από τα πρόσωπα του έργου μας είναι καθαρίστρια, αλλά δεν μου αρέσει το κοστούμι που έχουμε. Θα προτιμούσα κάτι που να φέρνει περισσότερο στη στολή σου. Θα ήθελα μόνο να τη δείξω στην ενδοματολόγο μας για να την αντιγράψει». Τα μάτια της κοπέλας στένεψαν. Δεν το είχε χάψει. «Κοίτα, πρέπει να φοράω αυτή τη στολή να δουλεύω», έκανε. «Αν τη δανειστείτε, θα αναγκαστώ να πάω να πάρω άλλη από την μηματιοθήκη και μιλάμε για πολύ δρόμο. Είμαι πρόθυμος να σε αποζημιώσω για την ενόχληση». Ο Ντέιβιντ έχωσε το χέρι μέσα στη τσέπη του και τράβηξε μια δεσμίδα $20. Μέτρησε 10. Εκείνη καρφώθηκε στα $200 που κρατούσε. Διόλου δεν είχαν μειωθεί οι υποψίες της, μόνο που τώρα είχε σοβαρό λόγο να τις προσπεράσει. «Αυτά είναι για τη στολή». Εκείνος έγνεψε καταφατικά. «Το τμήμα δραματουργίας έχει προϋπολογισμό για έκτακτες ανάγκες σαν κι αυτήν». «Και όταν τελειώσει θα μου τη γυρίσεις?» «Οπωσδήποτε. Θα την έχεις το απόγευμα». Εξακολουθώντας να τον κοιτάει υποψιασμένη, άρχισε να βγάζει την ποδιά της. «Απλώς μην πεις κουβέντες στα αφεντικά μου γι' αυτό, εντάξει? Μην ανησυχείς, δεν θα πω λέξη». Και τότε σκέφτηκε κάτι ακόμα. «Και θα χρειαστούμε επίσης τον κάδο σου, για background». Εκείνη του έδωσε την ποδιά. «Δεν με νοιάζει ο κάδος, υπάρχει κι άλλο στο υπόγειο». Βούτυξε τα $200 και την κοπάνισε βιαστικά από το δωμάτιο, λες και φοβόταν μήπως αλλάξει γνώμη ο Ντέιβιντ. Εκείνος περίμενε για μερικά δευτερόλεπτα και ύστερα κλείδωσε την πόρτα της τάξης. Με την μπλε ποδιά να κρέμεται από το χέρι του, στράφηκε στη Μονίκ. «Λοιπόν, ιδού το κοστούμι σου». Εκείνη καρφώθηκε βλοσιρά στη στολή.
Καθαρίστρια, τι πρωτότυπο. Η φωνή της φανέρωνε πικρία. Με συγχωρείς, σκέφτηκα απλώς. Ναι, ξέρω τι σκέφτηκες. Κούνησε το κεφάλι της. Οι μαύρες καθαρίζουν γραφεία, έτσι. Οπότε όταν με δουν οι πράκτορες του FBI να σπρώχνουν το κάδο στον κτίριο απέναντι, δεν θα μου ρίξουν δεύτερη ματιά. Αν δεν θες. Όχι, όχι, έχεις δίκιο. Αυτό είναι το πιο λυπηρό απ' όλα. Το ότι έχεις απόλυτο δίκιο. Άρπαξε την ποδιά από το χέρι του Ντέιβιτ και την δύναξε να στρώσει. Το μπλε ρούχο μαστίγωσε τον αέρα. Δεν έχει σημασία πόσα πτυχία έχεις ή πόσες εργασίες δημοσίευσες ή πόσα βραβεία κερδίζεις. Στα μάτια τους είμαι απλώς η καθαρίστρια. Φόρεσε τη στολή και άρχισε να την κουμπώνει. Για μια στιγμή φαινόταν ότι θα την έπιαναν τα κλάματα, αλλά δαγκώθηκε και το έπνιξε. Ο Ντέιβιτ ένιωσε έναν κόμπο ενοχής στο στομάχι. Παρά τις καλές προθέσεις του, την είχε πληγώσει άσχημα. «Μονίκ», ξεκίνησε. «Εγώ φταίω, δεν ήθελα». «Ναι ρε, εσύ φταίς. Άντε μπες μέσα τώρα». Το δάχτυλό της ήταν στραμμένο προς το βουνό από σκουπίδια μέσα στον πάνινο κάδο. Την κοίταξε ο Ντέιβιτ σαστισμένος. «Εδώ μέσα». «Μάλιστα. Ξάπλωσε χάμω και θα στιβάξω σκουπίδια από πάνω σου. Έτσι θα μπούμε και οι δύο στο κτίριο να δούμε τον Γκούπτα». Γαμό του, σκέφτηκε, και ήταν δική του ιδέα. Η Λουσίλ Πάρκερ βρισκόταν στην καμπίνα των επιβατών του C-21, του Learjet της πολεμικής αεροπορίας που οργάνωνε τον ουρανό της Δυτικής Πενσιλβάνια. Κοίταξε έξω από το παράθυρο και είδε την εθνική οδό να απλώνεται σαν σκηνή ανάμεσα στους πράσινους λόφους και τις κοιλάδες. Κάπου εδώ βρισκόταν ο χώρος στάθμευσης όπου είχαν δει τον David Swift, αλλά η Λουσίλ δεν κατάφερε να τον εντοπίσει. Από ό,τι φαίνεται την είχαν ήδη περάσει. Ευθεία μπροστά ξεπρόβαλε η πόλη του Πίτσμπουργκ, μια γκρίμου τζαλιά που διέκοπτε ο ποταμός Μονογκαχίλα. Το τηλεφώνημα από τον διευθυντή του γραφείου ήρθε τη στιγμή ακριβώς που το αεροπλάνο μπήκε σε τροχιά καθόδου. Η Λουσίλ σήκωσε το μικροτηλέφωνο του ARC 190, του ασύρματου που χρησιμοποιούσε η πολεμική αεροπορία για ασφαλή επικοινωνία με το έδαφος. «Μαύρος 1. «Γεια σου, Λούση», έκανε ο διευθυντής. «Σε ποιο στάδιο βρισκόμαστε?» «Σε 10 περίπου λεπτά θα έχω προσγειωθεί στο διεθνές αεροδρόμιο του Πίτσμπουργκ. Έχει έρθει όχημα να με παραλάβει». «Η παρακολούθηση πώς πάει?» «Ο ύποπτος δεν έχει φανεί ακόμα, αλλά ας μην βιαζόμαστε. Έχουμε 10 πράκτορες γύρω από το κτίριο του Γκούπτα και άλλους 10 μέσα. Κάμερες καταγραφής υπάρχουν στην κεντρική είσοδο και σε όλες τις εισόδους του κτηρίου. Και σε όλους τους ορόφους έχουμε κοριούς. Είσαι σίγουρη ότι αυτός είναι ο σωστός τρόπος να κάνουμε παιχνίδι? Μήπως καλύτερα να βάλουμε τώρα χέρι στον Γκούπτα και να μάθουμε τι γνωρίζει?» «Όχι. Αν προσαγάγουμε τώρα τον Γκούπτα, το νέο θα διαδοθεί γρήγορα. Και τότε ο Swift δεν πρόκειται να πλησιάσει το μέρος. Αν είμαστε διακριτικοί όμως, θα τους τσακώσουμε και τους δυο». «Εντάξει, Λούση, στηρίζομαι πάνω σου. Όσο γρηγορότερα τελειώσει αυτή η ιστορία, τόσο το καλύτερο για όλους μας. Ο Υπουργός Άμυνας με έχει πρίξει με τα τηλεφώνηματά του κάθε λίγο και λιγάκι». Αναστέναξε βαθιά ο διευθυντής. «Χρειάζεσαι κάτι άλλο? Παραπάνω πράκτορες? Περισσότερη υποστήριξη?» Η Λουσίλ δίστασε. Εδώ ήθελε διπλωματία. «Θα ήθελα τους φακέλους προσωπικού για όλους τους πράκτορες στην περιοχή της Νέας Υόρκης». «Γιατί?» «Όσο περισσότερο αναλογίζαμε τα χτεσινοβραδινά στην οδό Liberty, τόσο περισσότερο πείθομαι ότι υπάρχει διαρροή. Αυτοί που μας επιτέθηκαν γνώριζαν υπερβολικά πολλά για τον τρόπο που λειτουργούμε. Φοβάμαι ότι είχαν βοήθεια από μέσα». Ο διευθυντής αναστέναξε ξανά. «Χριστέ μου, μόνο αυτό μας έλειπε». Ήταν σκοτεινά και άβολα και μύριζε πολύ χειρότερα από ό,τι περίμενε ο Ντέιβιτ. Τα περισσότερα από τα σκουπίδια που ήταν στιβαγμένα πάνω του ήταν άκακα αντικείμενα. Χαρτιά, κουρέλια, πατσαβούρες και τα συναφή. Αλλά δυστυχώς ανάμεσά τους βρίσκονταν και τα υπολείμματα ενός πλούσιου προγεύματος. Και τώρα οι θειώδεις αναθυμιάσεις από την αβουλίλα είχαν κατακλείσει ολόκληρο τον κάδο. Κερατάς και δαρμένος ο Ντέιβιτ. Αισθανόταν και την πυρονισμένη άγρη κάποιας ξύλινης ανίδας να γρατζουνά τους ώμους του κάθε φορά που οι ροδίτσες του κάδου έβρισκαν σε σαμαράκι. Ο Ντέιβιτ σφίχτηκε καθώς η Μονίκα έσπρωχνε τον κάδο έξω από το κέντρο καλών τεχνών Περνέλ, με προορισμό το κτίριο Νιούελ Σάιμον. Ύστερα από 1 λεπτό περίπου, τα μάτια του προσαρμόστηκαν στο σκοτάδι και τότε ήταν που πρόσεξε ένα μικρό λοξόκ σχίσιμο στην φόδρα του πάνινου κάδου. Στριφογυρίζοντας πάνω στους αγκώνες και τα γόνατά του, κινήθηκε αργά και προσεκτικά προς το άνοιγμα. Μέσα από τη μικρή τρύπα
διαπίστωσε ότι βρισκόταν τώρα στο χώρο του πάρκινγκ. Ακριβώς μπροστά τους ήταν το ρομποτικό αυτοκίνητο Highlander, που κινιόταν ακάθεκτο προς την υπηρεσιακή είσοδο του κτηρίου Newell Simon. Η Μονίκ ακολούθησε το ρομπότ και τους φοιτητές που ήλεγχαν την πορεία του. Το σχέδιο φαινόταν να δουλεύει. Λίγα δευτερόλεπτα ακόμα και θα βρισκόταν μέσα στο κτίριο. Τότε ο Ντέιβιτ άκουσε ένα βροντερό «Πρόσεξε, πρόσεξε, σου έρχεται!» Και το αμέσως επόμενο δευτερόλεπτο αισθάνθηκε ένα υπόκοφο τράνταχμα στο στρώμα από τα σκουπίδια που τον κάλυπτε. Ένα ακαθορίστου σχήματος αντικείμενο τον χτύπησε πίσω στο κεφάλι και έκανε τη μύτη του να φτάσει σχεδόν μέχρι το πάτο του κάδου. Ο πόνος ήταν έντονος, αλλά ο Ντέιβιτ δεν έβγαλε άχνα. Δεν άργησαν να ακουστούν βήματα από αθλητικά παπούτσια πάνω στην άσφαλτο. Μέσα από το σκίσιμο στο πανί, ο Ντέιβιτ αντίκρισε ένα ζευγάρι άσπρα, τριχωτά πόδια και ύστερα άλλο ένα ζευγάρι πόδια. «Ω γαμώτο», σκέφτηκε. «Είναι οι πράκτορες με την μπάλα του ράγμπι. Θα τους έπεσε μέσα στο κάδο». Σαν να μην έφτανε αυτό, η πρόσκρουση είχε παραμερίσει τη σκουπιδοκάλυψή του, εκθέτοντας τους ώμους και μέρος από το κεφάλι του. Οι πράκτορες πλησίαζαν κι άλλο. Ένας από αυτούς απήχε λιγότερο από 1,5 μέτρο. Ο Ντέιβιτ έμεινε ακίνητος, περιμένοντας μυρολατρικά τον τύπο να σκύψει πάνω από τον κάδο και να τον εντοπίσει. Και τότε είδε ένα τρίτο ζευγάρι πόδια, Λία και Σοκολατένια, να μπαίνει σφίνα μπροστά στους πράκτορες. «Γαμώτο», ξέσπασε η Μονίκ. «Παραλίγο να με χτυπήσετε με αυτό το πράγμα». «Να μας συγχωράτε, κυρία μου», αποκρίθηκε ο πράκτορας. «Εμείς δεν». «Μαγκές, εδώ δεν είναι γήπεδο. Να προσέχετε τι κάνετε». Ο άντρας έκανε ένα βήμα πίσω. Με 2-3 κουβέντες και λίγο τσαμπουκά, η Μονίκ τον έβαλε στη θέση του. Ο Ντέιβιτ δεν μπορούσε παρά να θαυμάσει τη στρατηγική της. Η καλύτερη άμυνα είναι μια καλή επίθεση. Τα σανδάλια της Μονίκ γύρισαν προς το κάδο και εκείνη έσκυψε από πάνω του. Ο Ντέιβιτ ένιωσε τα χέρια της στην πλάτη του, καθώς βούτυξε την μπάλα του ράκπι και τον ξανακάλυψε με τα σκουπίδια. Στράφηκε ξανά στους πράκτορες. «Ορίστε η μπάλα σας. Πήγαινε να παίξετε αλλού τώρα». Τα άσπρα πόδια πιστοχώρησαν. Τα σοκολατένια πόδια στάθηκαν για μερικά δευτερόλεπτα μπροστά από τον κάδο, για να εξαφανιστούν στη συνέχεια. Ο κάδος άρχισε πάλι να τσουλάει. Δεν άρχισαν να διασχίσουν την υπηρεσιακή είσοδο του κτηρίου Newell Simon, μια αποθήκη που λειτουργούσε επίσης και ως γκαράζ για το Highlander. Η Μονίκ κατευθύνθηκε προς το ασανσέρ υπηρεσίας και πάτησε το κουμπί. Ο Ντέιβιτ κράτησε την αναπνοή του μέχρι να ανοίξει η πόρτα του ανελκυστήρα και να μπει η Μονίκ με τον κάδο μέσα. Με το που έκλεισε η πόρτα του ανελκυστήρα, εκείνη έδειξε κοφτά 2 φορές. Καθώς θεώρησαν ότι το FBI είχε σπείρει κοριού στο κτίριο, είχαν συμφωνήσει να χρησιμοποιούν ένα σύστημα επικοινωνίας βασισμένο σε ηχητικά σήματα. Όταν η Μονίκ έδειχε 2 φορές, αυτό σήμαινε «Είσαι εντάξει?» Σε κατάφαση, ο Ντέιβιτ έδειξε 1 φορά. Και τότε έφτασαν στο 4ο όροφο. Αφού διέσχισαν ένα αποστηρωμένο σχεδόν διάδρομο, έφτασαν στη περιοχή όπου βρισκόταν η γραμματέας του Αμίλ Γκούπτα. Ο Ντέιβιτ θυμήθηκε το χώρο από την τελευταία του επίσκεψη στο Ινστιτούτο Ρομποτικής. Ένα στυλπνό μαύρο γραφείο, τυγκαρισμένο με οθόνες υπολογιστών, δέσποζε στο κέντρο της αίθουσας. Όπως ακριβώς θυμόταν ο Ντέιβιτ. Αλλά η γραμματέας δεν ήταν πια εκείνη η ψηλή πληθωρική ξανθιά που του έριχνε ματιές όσο περίμενε εκείνο στο προθάλαμο για τη συνέντευξη του Γκούπτα. Στη θέση της τώρα βρισκόταν ένας νεαρός, πολύ νεαρός, που δεν φαινόταν είναι πάνω από 18 χρονών. Ο Ντέιβιτ καρφώθηκε στην τρύπα του κάδου για να δει τον έφηβο λίγο καλύτερα. Ο πιτσιρικάς ήταν προσιλωμένος στον υπολογιστή του και χειριζόταν με πάθος ένα joystick πλάι στο πληκτρολόγιο. Κατά πάσα πιθανότητα θα ήταν κάποιος προπτυχιακός φοιτητής, κανένας κομπιουτεράκιας που τελείωσε το σχολείο κάπως νωρίτερα από το συνηθισμένο και τώρα μάζευε λεφτά για το κολέγιο ως γραμματέας στο Ινστιτούτο Ρομποτικής. Το πρόσωπό του ήταν κάπως τρουμπουλό, με σταχτή δέρμα και πυκνά μαύρα φρύδια. Αφήνοντας τον κάδο στην άκρη, η Μονίκ πλησίασε στο γραφείο του αγοριού. «Με συγχωρείτε», έκανε. «Ήρθα να καθαρίσω το γραφείο του Δόκτωρ Γκούπτα». Εκείνος δεν σήκωσε καν το βλέμμα του. Τα μάτια του παρέμειναν κολλημένα πάνω στην οθόνη, με τις κόρες των ματιών του να πηγαινοέρχονται στους φρενήρες ρυθμούς του ηλεκτρονικού παιχνιδιού που έπαιζε. Η Μονίκ επανέλαβε την ερώτηση λίγο δυνατότερα αυτή τη φορά. «Μπαίνω στο γραφείο για να αδειάσω τα καλαθάκια, εντάξει?» Και πάλι καμία απόκριση. Το παιδί ήταν κολλημένο στην οθόνη με το στόμα ορθάνυχτο
και την άκρη της γλώσσας να προεξέχει ελαφρά. Δεν υπήρχε παρά μικρή σύσπαση στο πρόσωπό του, μόνο μια σταθερή, μηχανιστική προσήλωση. Το όλο σκηνικό προκαλούσε αμηχανία. «Λες να μην είναι φοιτητής?» αναρωτήθηκε ο Ντέιβιντ. Κάτι δεν πήγαινε καλά με αυτό το παιδί. Η Μονίκ τελικά αποφάσισε να τον αγνοήσει και τράβηξε για την πόρτα πίσω από το γραφείο της γραμματείας. Έκανε να την ανοίξει, αλλά το πόμολο δεν γύρισε. Εμφανώς εκνευρισμένη, στράφηκε στον έφηβο. «Η πόρτα είναι κλειδωμένη», έκανε. «Ξεκλείδωσέ την να κάνω τη δουλειά μου». Το αγόρι δεν απάντησε, αλλά ο Ντέιβιντ άκουσε ένα ξαφνικό δυνατό στρίγκλισμα από κάπου κοντά. Ήταν ο οξύς ήχος ενός ηλεκτρικού κινητήρα που φαινόταν να κινείται προς τη μεριά του κάδου. Καθώς η Μονίκ έστρεψε το βλέμμα της τριγύρω στο δωμάτιο, το πρόσωπό της εχμαλωτίστηκε από ένα σάστισμα. Ήταν η στιγμή που ο Ντέιβιντ εντόπισε το αντικείμενο που τράβηξε την προσοχή της. Ένα ασημένιο ερπιστριοφόρο μηχάνημα σε σχήμα κύβου, περίπου στο μέγεθος μιας βαλίτσας, που τσουλούσε προς το μέρος της. Σταμάτησε ακριβώς μπροστά της, άπλωσε έναν ρομποτικό βραχίωνα και τη σημάδεψε με ένα βολβόσχημο αισθητήρα. Το μηχάνημα θύμιζε λίγο χελώνα με πολύ μακρύ λαιμό. Η Μονίκ και το ρομπότ κοιτάχτηκαν επιφυλακτικά για κάποια δευτερόλεπτα και στη συνέχεια μια συνθετική φωνή βγήκε από τα ηχεία του μηχανήματος. «Καλημέρα σας. Είμαι ο αυτόνομος γραμματέας ΑΡΟ 21, μια δημιουργία των σπουδαστών του Ινστιτούτου Ρομποτικής. Σε τι μπορώ να σας φανώ χρήσιμος?» Η Μονίκ έμεινε να το κοιτάει σαν ηλίθια. Το μάτι της κινήθηκε γρήγορα προς τη μεριά του αληθινού γραμματέα, για να σιγουρευτεί ότι δεν της κάνει πλάκα. Αλλά ο έφηβος ήταν ακόμα απορροφημένος στο video game. Οι αισθητήρες του μηχανήματος προσανατολίστηκαν για να εντοπίσουν το πρόσωπό της. «Ίσως μπορώ να φανώ χρήσιμος», απάγγειλε ρυθμικά. «Πείτε μου παρακαλώ τι θέλετε και θα κάνω ό,τι μπορώ για να σας βοηθήσω». Εμφανώς διστακτική, η Μονίκ ξαναγύρισε στο μηχάνημα και στράφηκε στο βολβόσχημο αισθητήρα του. «Είμαι η καθαρίστρια. Ξεκλείδωσε την πόρτα». «Λυπάμαι», αποκρίθηκε ο ΑΡΟ 21. «Δεν κατάλαβα τι είπατε. Παρακαλώ, μπορείτε να επαναλάβετε». Το συνοφρίωμα της Μονίκ βάθυνε. «Είμαι η καθαρίστρια», έκανε δυνατά και αργά. «Ξεκλείδωσε την πόρτα». «Είπατε, ο καθηγητής τι ώρα. Απαντήστε με ναι ή όχι. Παρακαλώ». Έκανε ένα βήμα προς το μηχάνημα η Μονίκ και για μια στιγμή ο Ντέιβιντ πίστεψε ότι θα του έσκαγε κλωτσιά. «Πρέπει να μπω μέσα στο γραφείο του Δόκτωρ Κούπτα. Καταλαβαίνεις? Το γραφείο του Δόκτωρ Κούπτα». «Είπατε Κούπτα. Απαντήστε με ναι ή όχι, παρακαλώ». Ναι, Δόκτωρ Κούπτα. Ο καθηγητής Αμίλ Κούπτα είναι διαθέσιμος κάθε Δευτέρα και Τετάρτη. Ραντεβού μαζί του μπορείτε να έχετε το νωρίτερο την επόμενη Δευτέρα στις 3 το μεσημέρι. Σας ικανοποιεί αυτή η ώρα? Απαντήστε με ναι ή όχι, παρακαλώ». Η Μονίκ είχε φτάσει στα ωριά της. Σήκωσε ψηλά τα χέρια και γύρισε έξω φρενών στο κάδο. Ο Ντέιβιντ αισθάνθηκε ένα απότομο τράνταγμα. Η Μονίκ είχε αρπάξει την άκρη του πάνινου κάδου, σέρνοντάς τον έξω από το χώρο της γραμματείας. Διέσχισαν να στραπεί το διάδρομο με τα ροδάκια του κάδου να χοροπηδούν πάνω στα πλακάκια του πατώματος. Αντί να επιστρέψει στο σανσέρ υπηρεσίας όμως, η Μονίκ άνοιξε την πόρτα μιας μικρής αποθηκούλας και τράβηξε μέσα τον κάδο. Κλείνοντας την πόρτα, έχωσε τα χέρια της μες στο βουνό των σκουπιδιών, παραμερίζοντας τα τσαλακωμένα χαρτιά και τα βρώμικα κουρέλια που κάλυπταν το κεφάλι και τους ώμους του Ντέιβιντ. Εκείνος ανακάθισε, σήκωσε ψηλά το κεφάλι και αντίκρισε το εξοργισμένο πρόσωπο της Μονίκ πάνω από τον κάδο. Το μήνυμα ήταν σαφές. Χρειαζόταν βοήθεια. Με 1000 προφυλάξεις, ο Ντέιβιντ έβγαλε το κεφάλι του από τον κάδο και κόζαρε το δωμάτιο. Η τύχη ήταν καλυμμένη με μεταλλικά ράφια, όπου βασίλευε ένα συνονθήλευμα ειδών καθαρισμού και γραφικών υλών. Καθαριστικά πατώματος, ρολά υγείας, κουτιά με μελάνια κτυπωτών. Στη γωνία βρισκόταν ένας μεγάλος νεροχύτης από ανοξίδωτο ατσάλι. Κανένα ίχνος από κάμερες παρακολούθησης. Βέβαια, το FBI θα μπορούσε να είχε κρύψει κάποια κάμερα κάπου.
Αλλά ο Ντέιβιντ θεωρούσε απίθανο οι ομοσπονδιακοί πράκτορες να μπήκαν στον κόπο να εγκαταστήσουν ένα εξειζητημένο σύστημα παρακολούθησης σε ένα τόσο μικρό και συνήθως άδειο χώρο. Η κοργή βέβαια ήταν ένα άλλο θέμα. Το πιο εύκολο πράγμα θα ήταν να μπει από ένα κοριός σε κάθε αίθουσα του κτηρίου. Χωρίς να βγάλει άχνα, βγήκε άγαρμα από τον κάδο, πήγε στον νεροχύτη και άνοιξε τέρμα τη βρύση. Είχε δει αυτό το κόλπο σε κάποια ταινία, αλλά δεν είχε ιδέα κατά πώς θα το προστάτευε όντως από τυχόν οτοακουστές. Για μεγαλύτερη ασφάλεια, τράβηξε τη Μονή κοντά του και της ψιθύρισε στο αυτί. «Πρέπει να ξαναπά στη γραμματεία». Εκείνη κούνησε το κεφάλι της. «Με τίποτα», έκανε ψιθυριστά. «Το κολορομπότ είναι άχρηστο. Λογισμικό επικοινωνιών για κλάματα. Τι να κάνω?» «Τότε τράβα πάλι εκεί και κάνε το παιδί να σε προσέξει. Ταρακούνα τον αν χρειαστεί». «Τίποτα δεν θα γίνει. Το παιδί μοιάζει να έχει κάποια αναπηρία και το FBI θα πιάσει οτιδήποτε πω εκεί μέσα. Αν παρακάνω σαματά θα αρχίσουν να υποψιάζονται». «Ωραία. Τι κάνουμε? Θα περιμένουμε εδώ μέχρι να ξεμείνει από κολόχαρτο ο Γκούπτα?» «Δεν υπάρχει άλλος δρόμος για το γραφείο του Γκούπτα?» «Δεν ξέρω. Χρόνια έχω να έρθω εδώ. Δεν μπορώ να θυμηθώ πώς». Ξαφνικά κάτι συγκρούστηκε με τη φτέρνα του Ντέιβιντ. Ήταν έναν επέσιτο μόλις χάδι στην άκρη του παπουτσιού του, αλλά τον έκανε να χεστεί πάνω του. Κοιτώντας κάτω, αντίκρισε έναν μπλε δίσκο, στο μέγεθος περίπου ενός φρίσμπι, που κινιόταν αργά στο πάτωμα της αποθηκούλας και άφηνε ένα υγρό ίχνος σε σχήμα ζικ-ζακ πάνω στο συνθετικό μουσαμά του δαπέδου. Ένα δευτερόλεπτο αργότερα το είδε και η Μονίκ και στρίγγιξε πανικόβλητη. Της έκλεισε το στόμα ο Ντέιβιντ. «Ησύχασε», της έκανε ψιθυριστά. «Ένα ρομποτάκι είναι που καθαρίζει το πάτωμα. Δημιούργημα του Γκούπτα κι αυτό. Χύνει υγρό καθαριστικό κατά ένα συγκεκριμένο τρόπο και ύστερα ρουφάει τα απόνερα». Εκείνη στράβωσε. «Μου έρχεται να το πατήσω και να το λιώσω το σκατό». Ο Ντέιβιντ έγνεψε αφηρημένος, χαζεύοντας τη συσκευή που γλιστούρισε πάνω στο δάπεδο. Έμοιαζε πράγματι κάπως με πελώριο έντομο. Από την εξωτερική του στεφάνη ξεκινούσε μια μακριά και λεπτή μαύρη κεραία. Ο Γκούπτα είχε εξοπλίσει όλα τα ρομπότ του με ραδιομεταδότες, διότι είχε μονή με την παρακολούθηση της πορείας του. Όταν του πήρε συνέντευξη, ο Ντέιβιντ, 10 χρόνια πριν, ο ηλικιωμένος άνδρας, του επέδειξε με περηφάνεια μια οθόνη υπολογιστή, στην οποία καταγραφόταν λεπτομέρειες σχετικά με τη θέση όλων των αυτόνομων μηχανημάτων που περιπλανιούνταν στους δρόμους και τα εργαστήρια του κτηρίου Νιούελ Σάιμον. Η ενθύμηση αυτής της εικόνας, με τα λαμπερά στίγματα και τις τρισδιάστατες απεικονίσεις των ορόφων, ενέπνευσε τώρα τον Ντέιβιντ. «Αν δεν μπορούμε εμείς να πάμε στον Γκούπτα, θα τον κάνουμε να έρθει αυτός σε εμάς», έκανε, βαδίζοντας προς το ρομπότ καθαρίστρια. Έσκυψε και έπιασε το μηχάνημα από την κεραία. Αυτό θα τραβήξει την προσοχή του. Με ένα τσάκισμα του καρπού, η αντένα έσπασε. Το ρομπότ άρχισε αμέσως να ξεφωνίζει σαν εκοφαντική διαπεραστική σιρήνα. Ο Ντέιβιντ αναπήδησε ξαφνιασμένος. Την αντίδραση αυτή δεν την περίμενε. Είχε υπολογίσει ότι το σήμα συναγερμού θα εμφανιζόταν μόνο στον υπολογιστή του Γκούπτα και δεν είχε προβλέψει αυτό το ηχητικό τριβέλισμα. «Γαμώτο», ούρλιαξε η Μονίκ. «Τι έκανες?» «Δεν ξέρω». «Κλείστο το κολόπραμα». Βούτυξε από χάμω τη συσκευή ο Ντέιβιντ και τη γύρισε ανάποδα, ψάχνοντας απελπισμένα να βρει το διακόπτη παροχής ισχύως, αλλά κάτω από το μηχάνημα δεν αντίκρισε τίποτε άλλο εκτός από τρύπες που έσταζαν και βούρτες που στριφογύριζαν, και το πράγμα ολόκληρο σφάδαζε στα χέρια του, κυριευμένο από την ισχύ του συναγερμού. Αλόφρον έτρωξε τον νεροχύτη και κατέβασε με όλη του τη δύναμη το ρομποτάκι πάνω στη χαλίδινη ακμή του λαβομάνου. Το πλαστικό κέλυφος του μηχανήματος έσπασε στα δύο, ξεβράζοντας το πάτωμα καθαριστικό υγρό και διαλυμένες πλακέτες κυκλωμάτων. Ο θόρυβος εξαφανίστηκε. Ο Ντέιβιντ έγειρε βαγιανασένοντας πάνω από τον νεροχύτη. Στράφηκε στη Μονίκ και είδε την αυτιά ζωγραφισμένη στο πρόσωπό της. Δεν έβγαζε άχνα, αλλά ήταν ξεκάθαρο το τι σκεφτόταν. Οι πράκτορες του FBI άκουσαν σίγουρα το συναγερμό. Από λεπτό σε λεπτό κάποιος ερχόταν στην αποθηκούλα να δει τι έγινε. Η Μονίκ έτρεμε μόνο στη σκέψη και για ένα καταιγισμό δευτερολέπτων έμεινε απλώς παραλυμμένη στο κέντρο του δωματίου, με τα μάτια της να μην ξεκολλούν από την πόρτα. Κοιτώντας τη, ο Ντέιβιντ αισθάνθηκε κάτι να αναδεύεται μέσα του. Ήταν παγιδευμένη. Ήταν καταδικασμένη. Το σχέδιό τους είχε γκρεμιστεί εν τη γενέση του. Δεν μπορούσαν να σώσουν ούτε τον εαυτό τους,
ούτε ακόμη λιγότερο τον κόσμο. Και εκείνη τη στιγμή άνοιξε η πόρτα και στο κατόφλι φάνηκε η μορφή του Αμίλ Γκούπτα.